βασικά κινούμαστε σε μία από τις πλάγιες πίστες του χιονοδρομικού. Νομίζω ότι θα τα καταλάβουν με ένα πράγμα στο βίντεο, γιατί κάποια στιγμή ο ουρανός χάνεται και στραφεί. Αυτό το σημείο εδώ πιο πάνω, όταν είχαμε έρθει τελευταία φορά βόλτα στο βίτσι με το φλαπ, το κοντό το Βιτάρα, το καινούριο, δεν μπόρεσε να βγει. Στα τελευταία μέτρα, όσο και αν το δεν είχε μείνει, δεν υπήρχε περίπτωση να βγει. Ζορίστηκε πολύ. Και καλύτερα στο σημείο που με βλέπετε πάνω, καλύτερα πια στο αριστερό πάτημα. Μην πείτε δεξιά, γιατί έχει αυλάκια βαθιά που δεν φαίνονται. Έβαλα και πρώτη αργά, με έχει κόψει τη Δευτέρα. Το Παναγία μου πήγαινε εδώ πέρα, λέω πάρτε. Σε στον ανήφορο, έλα και ανεβαίνουμε. Κάνω πετάλι φίλο όσο πιο γρήγορα. Δώσε πράγμα. Κανένα εισάδι έχεις. Κανένα εισάδι από Βέσπα. Τι υψόμετρο του βγάζει? Έχει 712. Είναι 710. Σε πισίνα. Άστα. Τι έλεγες. Απάψε χαμένο. Απάψε. Ποιος μίλησε ρε παιδιά? Θα κατέβουμε το τελεφερίκο, ωραία. Πάλι καλά. Ήταν να ήρθεις να κατεβαίνει κάτω. Πολύ σιγά παιδιά, κρατάτε αποστάσεις. Και εδώ πάνω δεξιά μου έχω πέτρα. Ακριβώς πάω εγώ στο δικό μου το πάτημα, έλα. Παίξατε τον δρόμο του να τον χαράζεις ή υπήρχε χωροδιά από πριν? Δρόμο σε γενικές γραμμές εδώ παιδιά δεν υπάρχει. Πάμε σε μια ροδιά η οποία παλιά από παλιά την πέραμε, δηλαδή είχαμε το χανσάκι στο σημείο πώς να πάμε ακριβώς.
εδώ μέσα στα δέντρα τώρα σε λίγο, έχει ένα έτσι σχετικό πάτημα. Αλλά επειδή όπως καταλαβαίνετε δεν πατηθεί καθόλου, σβήνει εντελώς και ακόμα και αυτό το πάτημα που είχαμε κάνει, οπότε πάνω σε εκείνα τα μεταλλάκια που ήταν βοηθάνε πάρα πολύ σαν να περάσει τα βράκια σχετικά εύκολα. Αμαζόνιος! Ζούγκλα! Πού μας έφερες τον Αμαζόνιο, μας έφερες ρε, στη ζούγκλα μέσα. Ρε θα μας φάνει κροκόδιλοι ρε. Πού είναι ο Ταρζάν? Μάθη γιατί δεν φωνάξω τον Ταρζάν. Οκ, θα κάνουμε μία στάση Βασίλη, πες μέσα στο δασωμένο, να σταματήσουμε κάπου έτσι αραιά για να κάνουμε καμιά αλλαγή λαδιών όλοι.